Λίγο πιο ψηλά στο βουνό στέκει ένας άλλος γεμάτος μνήμες τόπος, το Λιβύσι, μια μικρή πολιτεία 6.000 ανθρώπων που φαίνεται να ταυτίζεται με την αρχαία Καρμιλισσό. Το είχα επισκεφθεί λίγα χρόνια πριν, μπορεί να το θυμάστε, και στην επίσκεψή μου αυτή με είχε βοηθήσει ένας πολύ γλυκός κύριος, ο κύριος Μιχάλης Γιαμάνης. Μπορείτε να μου το περιγράψετε? Άμα κλείσετε τα μάτια τώρα και πάτε πίσω παιδάκι, πώς το θυμόσαστε το Λιβύσι με τους λόφους του εκεί? Θυμάμαι. Η πλατεία είναι στρογγυλή. Ναι. Μόλις προχωρήσεις και μπεις στην πλατεία, δεξιά σου είναι μια μεγάλη καμάρα και από πάνω είναι το καμπαναριό. Τη μάκρη πώς τη λέγανε στα τουρκικά? Φέτια. Φέτια. Από το Λιβύσι ακούνταν στη μάκρη Στη μάκρη. η καμπάνα. Μέσα το προαύλιο, Ναι. κορίτσι μου, είναι κεντυμένο με βότσαλο θαλάσσης. Αριστερά μόλις μπεις είναι μια μαργαρίτα με καφέ πετραδάκια. Δεξιά σου πιο πέρα είναι άλλη με κόκκινα βότσαλα. Αυτός είναι ο Ταξιάρχης, ναός μέγας και μεγαλοπρεπής. Το τέμπλον, ο θρόνος και ο άμπον ήσαν μαρμάρινοι. Προς την πλευρά του καμπαναριού από τη μεριά κατεβαίνει ένας δρόμος που αυτός ο δρόμος πήγαινε στην κάτω Παναγιά. Η κάτω Παναγιά είναι για αυτή μεγάλη όπως είναι ο Ταξιάρχης. Μέχρι το 10-12 η κοινωνία εδώ πέρα ακμάζει. Οι κάτοικοι είναι έμποροι, ραφτάδες, καλαϊτζίδες και φεύγουν στα βάθη της Μικράς Ασίας για 4-5 μήνες και επιστρέφουν με χρήματα. Η κοινωνία είναι κλειστή. Ανοίγεται μόνο προς τα νησιά του Αιγαίου. Και το σχολείο, πού ήταν το σχολείο? Το σχολείο είναι μετά την εκκλησία ψηλά ένα κόκκινο, δεν ξέρω αν το βλέπετε ακόμα κόκκινο, ένα κόκκινο στενόμακρο ήταν το σχολείο. Στα χρόνια του κυρίου Μιχάλη, στο σχολείο ήταν 50 Ελληνόπουλα και 30 Τουρκιά και αυτός ήταν ο ύμνος τους. Αγκαρανέντα σε να πάει και ως λεριμπή για σε να πάει. Πήγαιναν για σε να οδεύει, για σα. Ως τα φάτια μου άλλα. Κοίταξα το Λιβύσι από ψηλά, πρέπει να δάκρυσα και λίγο. Λυπήθηκα που ποτέ δεν συμπόνεσα τη γιαγιά μου όσο ζούσε και κατηφόρησα για την Ολούντενίζ, την ωραιότερη θάλασσα των παραλίων, όπως διαλαλούν τα τουριστικά φυλάδια.